Ωραία ερώτηση. Μάλιστα, ναι. Τα κόκκινα τιμολόγια. Δεύτερο μήνυμα. Μακριά από τα κόκκινα τιμολόγια. Λοιπόν, τι είναι τα κόκκινα τιμολόγια που έρχονται, δεν έχουν καθιερωθεί ακόμα. Θέλουν οι πάροχοι ηλεκτρικής ενέργειας να καθιερώσουν ένα σύστημα στο μοντέλο της κινητής τηλεφωνίας. Δηλαδή, ένα fix ποσό, να πληρώνουμε ένα fix ποσό κάθε μήνα, όπως κάνουμε στην κινητή τηλεφωνία και καλύπτουμε τις ανάγκες επικοινωνίας μας. Θέλουν να μας βάλουν να πληρώνουμε ένα fix ποσό, παραδείγματος χάρη, αν κάποιος έχει 150 κιλοβατόρες μέση κατανάλωση, να πάει σε ένα τέτοιο πρόγραμμα και να πληρώνει ένα σταθερό ποσό. Θέλει πάρα πολύ μεγάλη προσοχή. Πρώτα απ' όλα, δεν είναι ξεκάθαρο τι πληρώνουμε. Δεν είναι ξεκάθαρο πόσο το πληρώνουμε. Δεύτερον, με πολύ μικρή απόκλιση στο τέλος του έτους, δηλαδή της τάξης του 5%, θα κληθούμε να πληρώσουμε παραπάνω σε άγνωστο κόστος. Σε άγνωστο κόστος, δεν θα το ξέρουμε από την αρχή, ή θα πάμε σε μια νέα κατηγορία, παραδείγματος χάρη αυτός που έχει πληρώσει πάγιο για 150, θα πάει στο 200. Εάν δεν γνωρίζουμε ακριβώς τι κάνουμε με τα κόκκινα τιμολόγια, συστήνω προσοχή μακριά από τα κόκκινα τιμολόγια.